κάθε story, μάλλον, κάθε κατσούνα για μένα έχει ένα story και κάθε story με εμπνέει. Το συγκεκριμένο λοιπόν story, συγκεκριμένη ιστορία, μου έχει δώσει έμπνευση για τρεις κατσουνάδες. Θα ξεκινήσω με την πρώτη, την οποία δεν τη θυμάμαι, αλλά την έχω εδώ γραμμένη όπως και τις άλλες δύο. Μην νομίζω ότι θυμάμαι καμία. Πάντα άξιος νονέ να είσαι να βαπτίζεις και όλες τις χάρες τις καλές το νεοφώτιστο να τις χαρίζεις. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη κατσουνάδα που ετοίμασα και ποιο είναι το story. Όπως καταλαβαίνετε, αυτή εδώ η υπέροχη κατσούνα προορίζεται για τον νονό. Τον νονό Δημήτρη. Από την φίλη μας την Ελένη, η οποία έψαξε στο κατσούνες.gr, ήθελε να βρει κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο για να το βάλει ο νονός στη συλλογή του που ήθελε μια κατσούνα από το κατσούνες.gr. Και νομίζω ότι τα κατάφερε γιατί επέλεξε αυτήν εδώ την special χειροποίητη κριτική κατσούνα από ξύλο αγριελιάς. Η αγριελιά είναι πάρα πολύ ανθεκτικό ξύλο, ανοιχτόχρωμο ξύλο, πολύ όμορφο ξύλο, με διπλό έτσι ωραίο γύρισμα και χαράξαμε και το όνομά του πάνω. Δείτε εδώ, 100% χειροποίητη κριτική κατασκευή, μέχρι και το όνομα στο χέρι είναι χαραγμένο. Πραγματικά, Ελένη, συγχαρητήρια για την επιλογή. Δημήτρη, σου ευχόμαστε να τη χαρείς και πάω να σας πω άλλες δύο κατσουνάδες. Νονό, σε επιλέξανε η σύντεκνη να γίνεις, το δρόμο το πνευματικό στο παιδί τους να ανοίγεις. Και, λέει ο νονός μετά στους γονείς, βασικά, πρώτα θα έπρεπε να πω αυτή, αλλά δεν πειράζει, δεν έχουν σειρά. Όπως μου έρχονται τις γράφω. Εμπιστευτείτε με γονείς το παιδί σας να βαπτίσω και όλες τις χάρες μου εγώ απλόχερα θα του τις χαρίσω. Πάντα άξιος νονέ να σας ζήσει στους γονείς, στους συγγενείς όλους και πάω να ετοιμάσω το δέμα, πρέπει να το στείλω τώρα στα Χανιά. Γεια σας.